Ακούσατε. Ακούς. Μέσα από Φίλο Maybach, Escape Matrix. Κάνω πράξεις στο κομπιουτεράκι. Τι χρωστάω, τι θα μείνει χέρι. Πόσο κάνει αυτό το αρμάνι. Σκέφτομαι εσένα και μου λείπεις. Μένε τη στιγμή και δεν με νοιάζει. Μια ζωή μέσα στις καταχρήσεις. Δεν γαμιέται άλλο ένα βράδυ. Βάλε μια τιμή στη γειτονιά σου. Χτύπησε τον αντικατεβάσει. Βάλε μίσο εκεί μέσα στο σπίτι. Ζήγησε το και ξεκίνα φάση. Αυτός είμαι εγώ και δεν αλλάζει. Άσε το μπουτάνασιο να κράζει. Έκοψα την κογιά τι μ' αλλάζει. Δεν τα λέω, δεν θα καταλάβει. Είμαι περήφανος για τα αδέρφια μου. Βαφούνε για το safe, πας στα τρένα. Είμαι περίεργος, έχω τα νεύρα μου από το πουθενά. Ανοίγω θέμα. Πάντα καχύποπτο αν έχω πάνω μου το καβατζώνω. Αποφεύγω θέσεις. Θέλω καινούριο μάξι και ένα σπίτι. Θέλω να ξεφύγω από τα συνηθισμένα. Αν δεν προσέχεις, δεν το έχω σε τίποτα. Να μας παίξουν το βράδυ στον αντένα. Πάρε τηλέφωνο, όχι μηνύματα. Μες στο τσατάκι μου έχω πάλι θέμα. Είμαι από αυτούς που θα μαλώσουνε και θα τα χαμισούνε όλα για ένα βλέμμα. Πέντε τσακάλια από ένα πακέτο σαν να είμαστε ταχυδρομοί στην Έλτα. Όταν είμαι θυμωμένος δεν έχει αξία ούτε η ζωή μου. Άμα μια μέρα πεθάνω το μόνο που σκέφτομαι είναι η δική μου. Μια καλή προσφορά από το σατάνα και πουλά την ψυχή μου. Μέσα στα βρωμικά πως θες να μείνει καθαρή η συνείδησή μου. Πολύ κοχόρτε δικοί μου έχουν για το πάρκο εσύ εξαφανίσου. Ή θα φυγείς όπως είσαι ή το πολυπόλι να σε κοπανίσουν. Οι μπάτσοι δεν είναι χαζοί, άμα δεν προσέχεις τότε θα σε γαμίσουν. Το χειρότερο που μπορούν να μου κάνουν αυτοί είναι να με μηνύσουν. Κοίτα τα ρόλογια γυαλίζουν, μέσα στις τσέπες κάσιση και φράγκα. Ό,τι και να λένε μαγίζουν, έχω το πλάνο δεν το κάνω τσάπα. Δικοί μου ποτέ δεν λυγίζουν, είναι σκύλια έχουμε ζήσει τα πάντα. Στα αρχίδια μου γράφω τα φώτα, θέλω να